Οι Bus Travelers σας ταξιδεύουν σήμερα στους καταρράκτες του Μιλομέρι. Αν ταξιδεύετε προς τις Πλάτρες, αξίζει να κάνετε μια στάση πριν πάτε στον τελικό προορισμό σας, εφόσον είναι πολύ κοντά από τον κεντρικό δρόμο Λεμεσού Τρόδους και περίπου 1 χιλιόμετρο πριν το χωριό Πλάτρες. Μπορείτε να φτάσετε εκεί με το αυτοκίνητο, από χωμάτινο δρόμο ή με τα πόδια. Εάν όμως θέλετε να απολαύσετε την φύση και σας αρέσουν τα μονοπάτια της φύσης, μπορείτε να κινήσετε από το χωριό Πλάτρες και θα βρείτε τον καταρράχτη να βρίσκεται κρυμμένος ανάμεσα στα βουνά. Όσοι δεν επιθυμούν να περάσουν από το μονοπάτι, αλλά προτιμούν απλά να βγουν από το αυτοκίνητο και να επισκεφτούν τον καταρράχτη, υπάρχει εύκολη πρόσβαση από τον κεντρικό δρόμο και δεν απαιτεί σχεδόν καθόλου περπάτημα. Υπάρχουν φυσικά 48 σκαλοπάτια και γέφυρες για εύκολη πρόσβαση. Είναι κατάλληλος για όλες τις ηλικίες. Ο καταρράκτης του Μιλομέρι είναι ένα από τα πιο όμορφα αξιοθέατα της Κύπρου. Το πετρώδες τοπίο, τα γραφικά δέντρα, όπου το κύριο χαρακτηριστικό τους που τα κάνουν να διαφέρουν είναι οι εξωτερικές ρίζες τους, σε κάνουν να αισθάνεσαι ότι ζεις σε ένα παραμύθι. Ο καταρράκτης είναι ο ψηλότερος στην Κύπρο και το νερό πέφτει από ύψος 15 μέτρων από τα νερά του ποταμού Κρυού, όπως και εκείνος των Καλιδονίων. Το όνομα του πρέπει να προέρχεται από τη λέξη μήλος, που στην κυπριακή διάλεκτο σημαίνει υγρός, και από τη λέξη μέρος. Οι πιο κατάλληλες εποχές για να επισκεφτείτε τον καταρράχτη είναι το φθινόπωρο ή την άνοιξη. Είναι πιο ήσυχα, τα χρώματα της φύσης πολύ πιο όμορφα και δεν θα νιώσετε τον καύσωνα ή πολύ κρύο, ειδικά αν θελήσετε να περπατήσετε στο μονοπάτι της φύσης. Εάν όμως προτιμάτε το καλοκαίρι, τότε είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να δροσιστείτε. Αν είστε αρκετά γενναίοι, τολμήστε να κολυμπήσετε στα κρύα του νερά. Αν έχετε παιδιά μαζί σας, θα ενθουσιαστούν. Εσείς συνεχίστε να ταξιδεύετε μαζί μας. Μαζί άλλωστε ζούμε την Κύπρο μας αγιώς.